Είμαι η Νύφη και είμαι μια τρελίδα, δείτε στη συνέχεια. Λοιπόν, είμαστε 11 χρόνια μαζί. Μου έχει κάνει 2 προτάσεις γάμου. Έχω πει ναι, αλλά δεν τον παντρεύω. Το ξέρει. Σήμερα θα μάθει ότι παντρεύεται. Όλα έτοιμα. Λουλούδι. Άμα την κοπανίσει, καλά, κρύφτε τον. Είπα και εγώ, πού έχεις πάει? Χαρά είσαι για αυτά τα δύο, μια χαρά είσαι. Λοιπόν, σύμφωνα με τις διατάξεις το επίπεδο τέκνων. Μπαμπά, στο επίπεδο των τέκνων, το δικό μου. Λοιπόν, σύμφωνα με τις διατάξεις του νόμου 1250 του 82 για την καθιέρωση του πολιτικού γάμου και δεύτερον του προεδρικού διατάγματος 391 του 82 για την ρύθμιση σχετικά με την τέλεση των πολιτικών γάμων κλπ. Χριστό, δέχεσαι για γυναίκα σου τη Μαρία Ιωάννα? Τη Μαρία Ιωάννα, δέχεσαι για άντρα σου τον Χριστό? Ας είναι, ναι. Λοιπόν, από τη στιγμή αυτή που ενωθήκατε με την ελεύθερη συνένεσή σας σε γάμο, οφείλετε αμοιβαία ο ένας για τον άλλον αγάπη, πίστη και σεβασμό για όλη σας τη ζωή. Ο γάμος που σας ενώνει σας βεβαιώνει την ταύτιση των δικών σας και την κοινή αντιμετώπιση σε βάση ισότητας όλων των ζητημάτων που θα προκύπτουν από τη συμβίωσή σας σαν συζύγων και γενικότερα όλων των δυσκολιών της ζωής. Από κοινού θα πρέπει να συμβάλλεται ο καθένας, ανάλογα με τις δυνάμεις του, στα βάρη που συνεπάγονται η έγγραμμη συμβίωση και η συντήρηση και προαγωγή της οικογένειας που θα δημιουργήσετε. Κυριό είναι τέλος το καθήκον και δικαίωμα του παιδιού σας να μεριμνάτε για την ανατροφή και την διαπαιδαγώγηση των παιδιών σας, ώστε να γίνουν χρήσιμοι και χρηστοί πολίτες και ελεύθερες προσωπικότητες. Παιδιά, να ζήσετε, αλλάξτε τα δακτυλίδια σας, να είστε καλά, να τους χαιρόσαστε, να σας ζήσουν.